Στο βίντεο αυτό θα μάθουμε το πρόγραμμα Lingos, το οποίο μας βοηθά να μεταφράσουμε λέξεις και κείμενα υποστηρίζοντας πάνω από 80 γλώσσες, ανάμεσά τους και τα ελληνικά. Είναι δωρεάν και αντλεί περιεχόμενο από δημοφιλείς υπηρεσίες μεταφράσεων όπως το Yahoo, το Google και το Systran. Αρχικά μπαίνουμε στο Google, όπου εκεί πέρα πατάμε Lingos. Στη συνέχεια πατάμε Download. Στη συνέχεια ένα από αυτά εδώ πέρα. Εμείς θα πατήσουμε το πρώτο. Στη συνέχεια πατάμε εκτέλεση. Περιμένουμε λίγο. Εκεί πέρα αλλάζουμε τη γλώσσα σε κάποια που να γνωρίζουμε. Στα αγγλικά. Πατάμε Next. I accept the agreement. Ξανά Next. Μετά Next. Next. Install. Περιμένουμε λίγο μέχρι να φορτώσει το πρόγραμμα. Αφού έχουμε εγκαταστήσει το πρόγραμμα, μας έχει εμφανιστεί ένα παράθυρο στην οθόνη μας, όπου σε αυτό πάνω θα εργαστούμε. Βρισκόμαστε στην αρχική σελίδα και έχουμε δίπλα διάφορες επιλογές, όπου μπορούμε να αλλάξουμε λίγο το πρόγραμμα. Αρχικά θα γυρίσουμε το πρόγραμμα στα ελληνικά, πηγαίνοντας εδώ πέρα, στο Configuration, όπου εδώ πέρα θα πηγαίνουμε, θα κάνουμε κλικ και θα το βάζουμε στα ελληνικά. Το μέρος αυτό θα ορίζουμε στο πρόγραμμα από ποιο μέρος θα μπορεί να πάρει τις πληροφορίες για να μπορέσει να μεταφράσει το κείμενο και τις λέξεις που του δίνουμε. Έχουμε διάφορες επιλογές. Εμείς θα επιλέξουμε το Google και πατάμε OK. Το πρόγραμμα θα εξαφανιστεί για λίγο και θα μας εμφανιστεί μετά, όπου θα βρίσκεται στα ελληνικά. Τώρα θα πάμε να μεταφράσουμε ένα κείμενο. Πάμε στη μετάφραση κειμένου, όπου μας βγαίνει ένα πλαίσιο, όπου εκεί πέρα θα γράψουμε εμείς αυτό που θέλουμε. Θα γράψουμε τη φράση «Τι κάνετε». Στη συνέχεια επιλέγουμε από πού θα κάνει τη μετάφραση το πρόγραμμα. Εμείς θα επιλέξουμε το Systran, εδώ πέρα. Θα επιλέξουμε από ποια γλώσσα βρίσκεται τώρα, σε ποια θέλουμε να μεταφραστεί. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται στα ελληνικά, εμείς θέλουμε να μεταφραστεί στα γαλλικά. Και πατάμε μετάφραση. Και μετά μας το βγάζει από κάτω. Μας βγάζει ένα παράθυρο που μας δείχνει μεταφρασμένο τη φράση «Τι κάνετε». Αυτό το κείμενο μπορούμε να το ακούσουμε, μπορούμε να το κάνουμε αντιγραφή, μπορούμε να το αποθηκεύσουμε και να το εκτυπώσουμε. Αυτές είναι οι βασικές επιλογές του προγράμματος. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.